όσοι έχουν, τα προβλήματα μάλλον που προκύπτουν στους ανθρώπους στους γονείς που έχουν αυτιστικά παιδιά, το πόσο εύκολο είναι να μεγαλώνεις ένα αυτιστικό παιδί στη σημερινή κοινωνία. Νομίζω ότι αυτό το ξέρεις πολύ καλά εσύ. Και είναι σημαντικό έτσι να μοιράσουμε τις εμπειρίες μας. Εσύ από την πλευρά του γονέα, εγώ από την πλευρά του ειδικού, και να βοηθήσουμε όσο περισσότερο κόσμο μπορούμε και κυρίως να τον εμπνεύσουμε και να μας εμπνεύσει. Τι θες, πες μου, από πού θες να ξεκινήσουμε, τι θες να πούμε. Κα- κατα- κα- Καταρχάς, να πούμε ότι ακόμα και αν τα συμπτώματα που αναφέρω στη συνέχεια ένα παιδάκι τα πληρεί όλα, θα πρέπει προφανώς να απευθυνθούν σε ειδικούς για να πάρουν μια σωστή διάγνωση και δεν μπορούν να κάνουν διάγνωση μέσα από συμπτώματα που θα δώσουμε εδώ. Έτσι, γιατί αναπτυξιακά όλα τα παιδάκια θα εμφανίσουν διάφορα από αυτά που θα πούμε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι απαραίτητα ότι βρίσκονται και στο φάσμα του αυτισμού. Οπότε, σκοπός δεν είναι να πανικοβάλλουμε γονείς που θα μας ακούσουν, αλλά κυρίως να τους ενημερώσουμε και να τους αφυπνίσουμε ώστε να πάνε να απευθυνθούν σε κάποιον ειδικό για τη διάγνωση. Οπότε, θα είναι ξεκάθαρο αυτό εξ αρχής, ότι η συμπτωματολογία που θα δώσουμε δεν είναι κανένα διαγνωστικό εργαλείο. Ωραία. Αυτό που θα πρέπει, βασικά, αυτό που δίνει ο ορισμός στο DSM, το διαγνωστικό εγχειρίδιο της Αμερικανικής Ψυχιατρικής Εταιρείας, για να μπει ένα παιδάκι κάτω από την ομπρέλα του φάσματος, θα πρέπει να πληρούνται δύο βασικά κριτήρια. Τα ελλείμματα στην κοινωνική επικοινωνία και στην αλληλεπίδραση, καθώς και επαναλαμβανόμενες, περιορισμένες, στερεοτυπικές συμπεριφορές και ενδιαφέροντα. Αν δεν υπάρχουν αυτά τα δύο, δεν πάμε παρακάτω σε αυτά που θα πούμε στη συνέχεια. Άρα λοιπόν δύο είναι τα βασικά κριτήρια για να βρίσκεται ένα παιδάκι στο φάσμα του αυτισμού. Από εκεί και πέρα, ένα παιδάκι το οποίο, καταρχάς, να πάμε αρχικά αρκετά πίσω από τη βρεφική ακόμα ηλικία και να το πάμε εξελικτικά. Από τη βρεφική ακόμα ηλικία θα δούμε ένα παιδάκι το οποίο είναι αρκετά παθητικό, ότι δεν έχει διάθεση να εξερευνήσει το περιβάλλον του, ότι δεν ανταποκρίνεται σε ήχους ή σε παιχνίδια με φωτάκια, χρώματα, τα οποία το κουνάνε μπροστά του οι γονείς, και αυτό δεν είναι τόσο έτσι ενεργητικό ώστε να τα εξερευνήσει. Δεν ανταποκρίνεται σε χαμόγελο, στο βλέμμα των γονιών, δεν έχει καλή βλεμματική επαφή. Πολλές φορές είναι μέσα στην κρίνια κατά τη διάρκεια της ημέρας, αν τον ενοχλούν πάρα πολλά πράγματα. Ακόμα και παιχνιδάκια όπως είναι το κουκουτσά που κάνουμε με τα χεράκια μας τα παιδιά, βλέπουμε ότι αυτά δεν γελάνε, δεν ανταποκρίνονται σε όλα αυτά που προσπαθούν οι γονείς να κάνουν. Προφανώς έχουν πιθανότητα να έχουν και καθυστερήσεις αναπτυξιακές, όπως είναι η βάδιση, η ομιλία, η μάσηση, το να μπορέσουν να μασίσουν σωστά όλες τις τροφές. Θα είναι παιδάκια τα οποία δεν θα δείξουν με το δαχτυλάκι τους, μεγαλώνοντας, πλησιάζονται εκεί στους 18 μήνες που αναμένουμε να αρχίζουν να δείχνουν, να μιλάνε, να ζητάνε. Θα είναι παιδιά που αργότερα, μεγαλώνοντας, θα έχουν επικοινωνιακές δυσκολίες, δηλαδή θα έχουν καλή βλεμματική επαφή, δεν θα κάνουν έναρξη ενός διαλόγου, δεν θα ξέρουν πώς να ξεκινήσουν μια φιλία και πώς να τη διατηρήσουν. Επίσης θα έχουν πολύ περιορισμένα ενδιαφέροντα, όπως είπα πριν, δηλαδή θα τους αρέσει ένα πράγμα, τα Lego. Θα τους αρέσουν πάρα πολύ δεινόσαυροι. Το διάστημα. Μόνο αυτό. Θα πρέπει να συζητάς γι' αυτό και μόνο αυτό, όσο αυτά θέλουν και όσο έχεις υπομονή προφανώς. Θα έχουν δηλαδή δυσκολίες στο να αναπτύξουν διαπροσωπικές σχέσεις. Έχουν και γνωστικές δυσκολίες, όπως είναι δυσκολίες στη θεωρία του νου, της κεντρικής συνοχής, στις επιτελικές τους λειτουργίες, που δεν ξέρω αν θες να κουράσουμε τον κόσμο με τέτοιες ορολογίες που μας παρακολουθεί. Δυσκολίες στα συναισθήματα, στη διαχείριση και έκφραση των συναισθημάτων, στην αναγνώριση των συναισθημάτων, στην κατονομασία των συναισθημάτων. Και εδώ είναι σημαντικό να πούμε κάτι το οποίο το ακούω πάρα πολύ συχνά και είναι ένας τεράστιος μύθος, ότι αν τα αυτιστικά άτομα έχουν συναίσθημα και ενσυναίσθηση. Προφανώς και έχουν. Δεν εννοώ οι δυσκολίες στο συναίσθημά τους ότι δεν αισθάνονται, ότι δεν μπορούν να μας αγαπήσουν, ότι δεν μπορούν να δείξουν συναίσθημα στην αίσθηση. Απλά πολλές φορές δεν ταιριάζουν το συναίσθημά τους με την κοινωνική περίπτωση. Δυσκολίες ακόμα και στο παιχνίδι, δεν αναπτύσσουν πολύ εύκολα συμβολικό παιχνίδι.
Έτσι, για ένα παιδάκι που βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού, αυτός ο μαρκαδόρος δεν θα γίνει ποτέ αεροπλανάκι. Το αυτοκινητάκι θα είναι πάντα αυτοκινητάκι. Ή παίζουν με ιδιαίτερους τρόπους με τα αντικείμενα. Πολλές φορές δεν τα φέρνουν κοντά στο στόμα τους και τα μασάνε, τα γλύφουν λίγο περίεργα. Ή έχουμε δει το χαρακτηριστικό που γυρνάνε τις ρόδες στα αυτοκινητάκια. Αυτά θεωρώ και στο κομμάτι του λόγου δεν αναπτύσσουν 100% την ομιλία τους όπως θα την αναπτύξει ένας νευροτυπικός. Έχουν δυσκολίες και στην πραγματολογία και στη φωνολογία και στη σημασιολογία και σε πολλά κομμάτια του λόγου. Άρα λοιπόν οι γονείς αυτό που θα δουν, εν τέλει αν τα βάλουμε έτσι λίγο, κάπως θα μαζέψουμε όλα αυτά τα συμπτώματα που είδαμε, θα πούμε ότι θα παρατηρήσουν ένα παιδάκι το οποίο θα διαφορεί να επικοινωνήσει κοινωνικά, ή δεν θα του είναι πάρα πολύ εύκολο ή πάρα πολύ ευχάριστο με τους γύρω του, ότι δεν θα μπορεί να αναπτύξει φιλίες, θα είναι λίγο κλειστό, λίγο μαζεμένο παιδάκι και θα του αρέσει συνέχεια να ασχολείται με τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια πράγματα. Δεν σημαίνει ότι αν κάνει στερεοτυπίες, δηλαδή αν του αρέσει η ψυχαναγκασμού, στο να βάζει τα χρώματα του αυτοκινητάκια με την ίδια σειρά, ότι βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού. Αν μπορούσα να γυρίσω λίγο την κάμερα και σου δείξω πώς έχω τα στάμπιλο που σου έδειξα πριν το ένα, θα δεις ότι τα έχω σε απόλυτο χρωματισμό, χωρίς να είμαι στο φάσμα. Οι ψυχαναγκασμοί δεν σημαίνει ότι κάποιος βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού. Ακριβώς. Θα πρέπει το παιδί να το δει παιδοψυχιατρική ομάδα ή αναπτυξιολόγος, έτσι ώστε να μπορέσει να μας δώσει μια σωστή διάγνωση για το αν το παιδί βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού ή όχι. Προφανώς κατανοήσω ότι και εμένα όλοι οι οικογενειακοί φίλοι, συγγενείς, όλη η οικογένεια που έχουν παιδιά εκεί ηλικίας 2-3 ετών μου στέλνουν βιντεάκια, μου στέλνουν μηνύματα, δεν λέει αυτό, δεν κάνει αυτό, μήπως το παιδί είναι στο φάσμα και αγχώνονται όλοι πάρα πολύ για το αν το παιδί τους βρίσκεται στο φάσμα. Είναι τεράστιο κομμάτι για το αν θα έπρεπε να αγχώνονται ή όχι. Έτσι, αν τελικά είναι κάτι τόσο τραγικό, έτσι, θεωρώ ότι το ξέρεις πάρα πολύ καλά το πώς. Μπορεί να είναι ένα διαφορετικό ταξίδι. Έτσι όπως ξεκινάω και τα βιβλία που έχω γράψει για τον αυτισμό, είναι το πρώτο βιβλίο λέει ότι μπορεί ο αυτισμός να είναι ένα ταξίδι που δεν το σχεδίαζες, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα αγαπήσεις τον ξεναγό σου και το πιστεύω πάρα πολύ αυτό. Και ότι θα αγαπήσουν και το ταξίδι στο τέλος. Θεωρώ ότι σας αλλάζει πάρα πολύ τους ανθρώπους, τους γονείς μάλλον που έχετε αυτιστικά παιδιά. Φαντάζομαι ότι αλλάζει εμάς που τους έχουμε πολύ λίγες ώρες μέσα στην ημέρα. Φαντάζομαι πόσο καλό κάνει σε εσάς. Δεν λέω ότι δεν είναι κάτι κουραστικό, κυρίως όταν έχεις να αντιμετωπίσεις όλα αυτά τα θέματα στην ελληνική πραγματικότητα. Δεν λέω ότι δεν είναι κάτι δύσκολο. Δεν λέω ότι τη στιγμή που γίνεται η ανακοίνωση θα περάσεις όλα τα στάδια του πένθους, θα δυσκολευτείς, θα πεις γιατί σε μένα, μέχρι να φτάσει η αποδοχή και να αρχίσεις να βλέπεις λίγο και το όμορφο κομμάτι αυτού του ταξιδιού. Προφανώς έχει τις δυσκολίες του, προφανώς θέλει παραπάνω κόπο από ό,τι θα κάνει ο μέσος γονέας, έτσι δεν το συζητώ. Αλλά σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι είναι σίγουρα ένα όμορφο ταξίδι, γιατί είναι ένα ταξίδι με ένα παιδί αρχικά, οπότε δεν μπορεί να είναι άσχημο.
Ξέρεις τι γίνεται. Οι περισσότεροι θεωρούν ότι για κάποιο λόγο το οποιοδήποτε παιδί με αναπηρία, είτε με αναπτυξιακή διαταραχή, είτε ακόμη και με μαθησιακές ή με δυσλεξία, με οτιδήποτε, ε, γεννιέται από συγκεκριμένες οικογένειες. Κάτι που δεν ισχύει. Μπορεί να συμβεί στον οποιονδήποτε από εμάς. Για να μην συζητήσω για το ότι αν είμαστε όλοι εν δυνάμει άτομα με αναπηρία, ότι μπορεί να πάσα ώρα και στιγμή μπορεί να συμβεί σε εμάς το οτιδήποτε. Ε, αλλά το θεωρούν κάτι το οποίο τους είναι πάρα πολύ μακρινό. Άρα, από τη στιγμή που δεν έχει συμβεί στη δική μου οικογένεια, είναι κάτι πάρα πολύ μακρινό. Δεν έχει σημασία το αν θα μας συμβεί μέσα στη δική μας οικογένεια. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι τα δικά μας παιδιά, τα οποία δεν βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού, να τα μεγαλώσουμε με τέτοιο τρόπο που να μην θεωρούν δυσκολία ένα συμμαθητή τους που βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού. Να μπορούν να τον αποδεχτούν ακριβώς έτσι όπως είναι. Εδώ παίρνετε από το γραφείο «Έχουμε μια παιδική χαρά» και πολλές φορές μετά από το γραφείο, πολλοί γονείς θα πάνε στην παιδική χαρά με τα παιδιά τους. Πολύ λίγες είναι οι περιπτώσεις των παιδιών και των γονέων που επιτρέπουν στα παιδιά τους να παίξουν με ένα αυτιστικό παιδί, αν δεν είναι υψηλής λειτουργικότητας. Μου το μεταφέρουν όλοι, οι περισσότεροι γονείς, το άγχος τους αυτό, ότι αν κλάψει, αν πάθει ένα τάντρουμ και είμαστε έξω, τι να κάνω, με κοιτάνε περίεργα, πώς να το εξηγήσω. Έχετε τέτοια άγχη, τα οποία δεν τα έχει ο μέσος γονέας. Και το άγχος κάποια στιγμή να αποδεχτούν το παιδί σας. Προφανώς. Προφανώς. Και μετά μπαίνει και το εκπαιδευτικό σύστημα κατά πόσο είναι ανοιχτό στο να βοηθήσει την αποδοχή των αυτιστικών ατόμων. Ήμουν σήμερα καλεσμένος σε ένα φόρουμ που γινόταν εδώ στο Ελληνικό, στο Δήμο Ελληνικού Αργυρούπολης, για ένα καινούργιο κέντρο φροντίδας που έχουν ανοίξει και είχαν ως θέμα την αναπηρία και την αποδοχή. Και αυτό που άκουγα από την αρχή που πήγα τις ομιλίες, γιατί γύρω στις 9:30-10 η ώρα ήμουν εκεί και παρακολούθησα από την αρχή της ομιλίας, εγώ μιλούσα γύρω στις 11:30, άκουγα συνέχεια τη λέξη συμπερίληψη, ενσωμάτωση, ένταξη, και αυτό που είπα και στην ομιλία μου εκεί στο φόρουμ είναι ότι στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολύ ωραίες έβυχες λέξεις για να αντίσουμε πράγματα τα οποία σχεδόν δεν τα ξέρουμε ή δεν τα αντιλαμβανόμαστε έτσι όπως θα έπρεπε να τα αντιληφθούμε. Το να πω ότι θέλω να ενσωματώσω, να εντάξω, να συμπεριλάβω ένα αυτιστικό παιδί μέσα σε μια σχολική τάξη, μέσα σε ένα σχολείο, είναι σαν να είναι φιλοξενούμενο το αυτιστικό παιδί. Είναι σαν να μην είναι δικό του το σχολείο, σαν να μην είναι δική του η τάξη. Και αφήνεται στην δική μας στην ευχέρεια, την ηθική της ενσυναίσθησης, το αν είμαστε σε καλή διάθεση, αν θα επιτρέψουμε οι νευροτυπικοί και οι μη ανάπηροι στους υπόλοιπους να ενσωματωθούν και να ενταχθούν. Κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να είναι αυτονόητο. Θα πρέπει να έρχεται πάνω από το κράτος, ότι έτσι λειτουργούμε για όλους. Ότι δεν χρειάζεται να έρθει το αυτιστικό παιδί στο σχολείο για να πιάσω τα παιδιά να μιλήσω για τη διαφορετικότητα. Γιατί διαφορετικό δεν είναι μόνο ο αυτισμός. Είναι τα γυαλάκια που μπορεί να φοράει ένα παιδί, είναι τα σιδεράκια, είναι τα λίγο πεταχτά αυτιά, είναι τα λίγα κιλάκια που μπορεί να έχει ένα παιδάκι, ή τα πολύ λίγα κιλάκια που μπορεί να έχει ένα παιδάκι. Μέσα σε ένα σχολείο υπάρχει τέτοια ποικιλομορφία που κάθε παιδί μπορεί να στοχοποιηθεί για διαφορετικό λόγο. Ακόμα και εμείς εδώ που είμαστε, αν θέλουμε τώρα να κάνουμε bullying ο ένας τον άλλον, μπορούμε να βρούμε χίλιους λόγους. Από την εμφάνιση, από τον τρόπο που εκφραζόμαστε, από πολλά πράγματα. Θα πρέπει να καταλάβουμε το πόσο σημαντικό είναι να μπει η ενσυναίσθηση, που το λέμε τόσο. Νομίζω ότι το έχουμε πει και τόσο πολύ που νομίζω ότι έχει χάσει και την αξία του. Το ότι το λέμε συνέχεια, αλλά δεν γίνεται και κάτι παραπάνω. Αλλά είναι σημαντικό να μπει η εκπαίδευση στη διαφορετικότητα και στην συναίσθηση μέσα στα σχολεία, από πολύ μικρή ηλικία. Και προφανώς μέσα στις οικογένειες, έτσι.
Μα, μα κάπως έτσι είναι. Ξέρεις τι, καταλήγουμε να παρακαλέσουμε για το αυτονόητο, για αυτό που και τα υπόλοιπα παιδιά είναι ένα προνόμιο, είναι ένα δικαίωμα. Τα παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού, και όχι μόνο, και πολλά παιδιά με διάφορες άλλες αναπηρίες, που ίσως είναι σε ειδικά σχολεία με παράλληλες στηρίξεις και όλα αυτά, πρέπει να παρακαλούν για το αυτονόητο. Και δεν έχει να κάνει μόνο με το κομμάτι της ποσότητας, πόσες παράλληλες θα πάρουν φέτος, πόσους συναδέλφους θα τοποθετήσουν στα ειδικά σχολεία ή στα σχολεία της γενικής. Έχει να κάνει και με τη σταθερότητα. Το ότι δεν μπορούν να κατανοήσουν, δεν ξέρω αν μπορούν να το κατανοήσουν και αδιαφορούν. Τουλάχιστον εγώ είμαι 20 χρόνια στο κομμάτι της ειδικής αγωγής. Δεν έχουν κατανοήσει ακόμα το πόσο σημαντικό είναι το παιδί μου, που βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού, του χρόνου να έχει την ίδια παράλληλη. Ότι δεν μπορεί να έρχεται η συνάδελφος της παράλληλης στήριξης ή ο συνάδελφος της παράλληλης στήριξης τον Νοέμβριο και τον Ιούνιο να ξανασταματάει. Και του χρόνου το παιδί να πρέπει να ξαναπροσαρμοστεί πάλι με έναν νέο συνάδελφο που πώς και πόσο χρόνο θα ξαναχάσω πάλι. Ακριβώς. Όχι. Δεν υπάρχει αυτή η σταθερότητα. Από τη στιγμή που τα περισσότερα σχολεία στελεχώνονται με συναδέλφους αναπληρωτές, που σημαίνει ότι του χρόνου δεν θα είναι εκεί. Έτσι. Και πόσο σκληρό είναι για ένα παιδάκι το οποίο έκανε την προσαρμογή του, που βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού και έκανε την προσαρμογή του, δέθηκε με έναν άνθρωπο, ξεκίνησαν να δουλεύουν, έχουν και οι δύο τη διάθεση να συνεργαστούν, και η οικογένεια και το σχολείο, και έχει έρθει αυτή η μαγική στιγμή που λες πόσο τυχεροί είμαστε φέτος που όλα πάνε εξαιρετικά, και ξανά πάλι από την αρχή. Θα πρέπει να καταλάβουν και αυτοί που ίσως μας ακούσουν, αν μας ακούσουν, ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να σας βγάλουν από πάνω σας προβλήματα και δυσκολίες. Έχετε να διαχειριστείτε πάρα πολλά πράγματα, έχετε να δουλέψετε πάρα πολλά πράγματα, και θα πρέπει κάποια πράγματα τα οποία είναι αυτονόητα να υπάρχουν. Να υπάρχει ένα σταθερό πλαίσιο για το παιδί εκπαιδευτικό, να υπάρχουν σταθερά πρόσωπα, να υπάρχουν σταθεροί θεραπευτές. Δεν γίνεται να πρέπει κάθε χρόνο να δίνετε αυτόν τον αγώνα και να εξαντλήσετε ψυχικά και συναισθηματικά και να αγχώνεστε. Θα τα πάει καλά το παιδί με αυτόν που θα έρθει? Θα είναι καλός? Θα ξέρει από την ειδική αγωγή? Θα έχει εκπαιδευτεί σωστά? Τι θα γίνει? Πώς θα γίνει? Και ξανά πάλι από την αρχή. Και ξανά κάθε Σεπτέμβριο-Οκτώβριο να ξαναλέω πάλι τα ίδια για το παιδί μου. Είναι αυτός, κάνει αυτό, είναι η διάγνωσή του αυτή, μπορεί, δεν μπορεί, είναι σε αυτό καλό, είναι σε αυτό δυσκολεύεται, και κάθε χρόνο να λέτε τα ίδια και τα ίδια. Εμένα οι περισσότεροι γονείς που έρχονται εδώ, αυτό που μου λένε ότι. Και πρέπει να πάρω το ιστορικό και μου λέει: άντε να στα ξαναπώ και σε σένα. Είναι σε μια φάση που πλέον έχουν κουραστεί να μας λένε το ιστορικό του παιδιού. Κουράστηκαν. Μμμ. Κοιτάξτε, προφανώς έχουμε κάνει βήματα εξέλιξης. Έτσι, δεν είναι τα πράγματα έτσι όπως ήταν όταν ξεκίνησα εγώ στο κομμάτι της ειδικής αγωγής, που τελειώνω το ειδικής αγωγής και ήμασταν 40-50 άτομα απόφοιτοι και έπρεπε να καλύψουμε όλα τα κενά στην Ελλάδα. Έχουμε κάνει πρόοδο, έχουν μονιμοποιηθεί κάποιοι συνάδελφοι, έχουν γίνει μονιμοποίησεις και στο κομμάτι της ειδικής αγωγής, για να μην είμαστε εντελώς άδικοι. Απλά αυτό δεν σημαίνει ότι έχουμε κάνει και
τεράστια βήματα. Έχουν γίνει πολύ μικρά βήματα, γιατί τα τελευταία χρόνια οι αναπληρωτές κάπως προλαβαίνουν τον αγιασμό, 2-3 μέρες συν πλην, η πρώτη φάση. Εγώ έχω τύχει σε χρονιές που η πρώτη φάση γινόταν τέλη Οκτωβρίου. Και είναι, και είναι και τα παιδιά όπως είναι όλα τα παιδιά. Έτσι. Είναι τα παιδιά ανήκουν στο ίδιο εκπαιδευτικό σύστημα και τα ίδια και πρέπει να χαίρουν των ίδιων δικαιωμάτων. Ε, δεν καταλαβαίνω γιατί θα πρέπει να συζητάμε για το τι θα πρέπει να παρακαλέσουμε για να μπορέσει να γίνει κάτι. Ακόμα και το κομμάτι το πώς εκπαιδεύονται οι συνάδελφοι της γενικής είναι ένα τεράστιο κομμάτι. Το ότι εγώ πάντα αυτό που λέω και στα σεμινάρια μου είναι ότι δεν είναι δυνατόν να εκπαιδεύεστε, και δεν φταίνει συνάδελφοι, έτσι, έχει να κάνει με τα παιδαγωγικά και με τον τρόπο που είναι φτιαγμένα τα παιδαγωγικά που δεν έχουν εμπλέξει πάρα πολύ έντονα το κομμάτι της ειδικής αγωγής μέσα. Ότι αν βάλουμε τα ποσοστά των παιδιών που βρίσκονται στο φάσμα, τις μαθησιακές δυσκολίες, ΔΕΠΗ, συναισθηματικές δυσκολίες, ψυχολογικές δυσκολίες και πάρα πολλά πράγματα που θα πρέπει να μπορεί ένας εκπαιδευτικός ως ένα βαθμό να τα διαχειριστεί μέσα στην τάξη του, κατανοούμε ότι περνάμε το 30 με 40% των παιδιών. Άρα λοιπόν θα είμαστε δάσκαλοι για όλα τα παιδιά ή για μόνο το 60%. Και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με την εκπαίδευση των συναδέλφων, έχει να κάνει και με την υλικοτεχνική υποστήριξη των σχολείων, με τα υλικά που στέλνονται, με τα εργαλεία που έχουν οι συνάδελφοι στα χέρια του. Γιατί έτσι οι περισσότεροι το αγοράζουν. Πέρα από αυτά που ζητάνε στου γονεί κάθε φορά, μια και μιλάμε και για δημόσια εκπαίδευση που πρέπει να πάνε στο σχολείο, τα περισσότερα το αγοράζουν οι συνάδελφοι. Για να μπορέσουν να κάνουν το έργο του σωστά. Δεν υπάρχει σε όλα τα σχολεία και όπως σας και πολλοί συνάδελφοι αναγκάζονται να δουν πώς θα το κάνουν μόνοι τους. Ή με τη βοήθεια των γονιών, με συλλόγους γονέων, τα ξέρεις πάρα πολύ καλά γιατί είσαι πολύ ενεργός σε όλα αυτά. Αλλά και αυτό έχει ένα ταβάνι. Είναι τεράστιο κομμάτι. Τεράστιο κομμάτι το κομμάτι του αυτισμού.
Προφανώς υπάρχουν. Εννοείται, γιατί βλέπω πάρα πολλούς γονείς καθημερινά και παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα και με συνοσυρότητες, όπως πολύ σωστά είπες, και να υπάρχει και νοητική, να υπάρχουν και άλλα σύνδρομα, να υπάρχουν και άλλες συναισθηματικές ή ψυχιατρικές ψυχικές διαταραχές. Είναι ένας τεράστιος αγώνας, οπότε εκεί δυσκολεύουν ακόμα περισσότερα τα πράγματα όταν δεν έχεις τα αυτονόητα. Έτσι, και εδώ μιας και μιλάμε για συνοσυρότητες, είναι σημαντικό να υπογραμμίσουμε έναν μύθο που τον ακούω πάρα πολύ συχνά. Το ότι ο αυτισμός δεν σημαίνει νοητική αναπηρία, δεν σημαίνει νοητική καθυστέρηση. Μόνο αν υπάρχει συνοσυρότητα. Επειδή ο βαθμός βαρύτητας στο φάσμα ορίζεται σε 3 επίπεδα, το επίπεδο 1, που είναι ο αυτισμός υψηλής λειτουργικότητας, είναι τα παιδιά τα οποία δεν έχουν νοητική αναπηρία. Το ότι δυσκολεύονται να συνδιαλλαγούν κοινωνικά δεν τα κάνει νοητικά κατώτερα, επειδή αποκωδικοποιούν τα μηνύματα που στέλνουν με νευροτυπική με έναν διαφορετικό τρόπο. Έτσι. Προφανώς από το επίπεδο 2 και 3, και κυρίως στο επίπεδο 3, μπορούμε να βρούμε συνοσυρότητα με νοητική αναπηρία. Αλλά σε καμία περίπτωση ο αυτισμός δεν σημαίνει νοητική αναπηρία. Που είναι ένα πολύ μεγάλο άγχος των γονιών. Το παιδί μου είναι στο φάσμα, άρα τι? Θα καθυστερεί νοητικά, θα είναι πίσω? Είναι αυτή η έκφραση που χρησιμοποιούν πάρα πολλοί, θεωρώντας ότι η οποιαδήποτε διαφορετικότητα έχει να κάνει με το κομμάτι της νοητικής αναπηρίας. Ότι επειδή ένα παιδί κάθεται σε μια γωνιά και δεν μπορεί να αναπτύξει προσωπικές σχέσεις, δεν είναι ότι δεν θέλει. Έτσι, τα αυτιστικά παιδιά δεν είναι ότι δεν θέλουν τους άλλους ανθρώπους, θέλουν να είναι μόνα τους. Έτσι, μπορεί να τους δυσκολεύει αισθητηριακά, μπορεί να τους δυσκολεύουν πάρα πολλά πράγματα επικοινωνιακά, να μην ξέρουν πώς να επικοινωνήσουν, αλλά σε κάθε περίπτωση θέλουν να συνδιαλλαγούν με συνομιλίκους και να νιώσουν και αυτά ότι τα αποδέχονται κτλ. Πολλές φορές μπαίνει αυτή η ταμπέλα, είναι χαζό. Ή όταν πολλοί άνθρωποι όταν με ρωτάνε με τι ασχολούμαι και τους λέω είμαι ειδικός παιδαγωγός, ασχολούμαι με παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα, με δέπη, με τον και μου λέει, σε χτυπάνε? Όχι, λέω, γιατί να με χτυπήσουν? Για ποιο λόγο να είναι επιθετικά όλα τα παιδιά που βρίσκονται? Προφανώς, όπως είπες, όταν υπάρχει συνοσυρότητα, μπορεί να έχουμε και κάποια επίπεδα υπερδιέγερσης και πολλές φορές στα τάντρουμς τους και σε όλα αυτά που τους συμβαίνουν κάποια στιγμή κάπου να χτυπήσουν. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι όλα τα αυτιστικά παιδιά χτυπάνε. Ή ότι είναι επιθετικά, ή ότι θα πρέπει να φοβούνται γύρω να τα πλησιάσουν. Ότι μπορεί να τους χτυπήσει το παιδί στο πάρκο ή στην παιδική χαρά. Το παιδί τους μόνο να πάρει έχει να κάνει με τη συναναστροφή με ένα αυτιστικό παιδί. Θα γίνει καλύτερος άνθρωπος μελλοντικά, σίγουρα. Και θεωρώ ότι αυτό θέλουν περισσότεροι γονείς. Ακριβώς αυτό. Είμαι σίγουρος. Δεν σου πω ότι σε έχει αλλάξει σίγουρα από την αρχή 100% ως άνθρωπος, αλλάζει κάθε γονέας, αλλά φαντάζομαι ότι όταν το παιδί σου αντιμετωπίζει μία διαφορετικότητα, πόσο παραπάνω γίνεται όλο αυτό. Προφανώς και μόνο να πάρουν, αν σωστά αξιοποιούσαν τη χρυσή ευκαιρία το να υπάρχει ένα παιδί που βρίσκεται στο φάσμα μέσα στο σχολείο, και όχι να το βλέπουν ως μια δυσκολία, ένα παιδί που δεν κάθεται κάτω, ένα παιδί που δεν συνεργάζεται, που δεν καταλαβαίνει, που δεν μπορεί να τρέξει με την ύλη, που. Και βλέπουμε ότι όλα τρέχουμε πάνω στο παιδί.
ότι το παιδί δεν μπορεί, το παιδί δεν τα καταφέρνει, το παιδί δεν μπορεί να κάνει πράγματα, χωρίς απ' την άλλη να αλλάζει κάτι. Έτσι, δηλαδή έχουμε συμβιβαστεί ότι η ιδιοσυγκρασία του παιδιού και η διαφορετικότητά του τον δυσκολεύουν και τι γίνεται παρακάτω. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Και να σου πω ότι ξανάρχομαι στη Ρόδο, 12 του μηνός. 12 Οκτωβρίου έχουμε, σε συνεργασία με το διδασκαλείο Ελένη Κωνσταντέλου, κάνουμε ένα σεμινάριο εκεί και με τις εκδόσεις Πεδίο και προφανώς με όλη την ομάδα μου, το Ειδικός Παιδαγωγός. Κάνουμε ένα σεμινάριο ανοιχτό προς τον κόσμο, χωρίς συμμετοχή, και θα μιλήσουμε για τη ΔΕΠΗ αυτή τη φορά. Την περασμένη φορά που είχα έρθει, που είχαμε γνωριστεί, είχα μιλήσει για τον αυτισμό. Τώρα θα μιλήσουμε για τη ΔΕΠΗ. Και όπως πάντα στη Ρόδο, όλα τα σεμινάρια είναι overbooking, δηλαδή γίνεται πάντα, μας αγκαλιάζεται με ένα αδιανόητο τρόπο. Μα... Κοίταξε να δεις, ακούω πάρα πολύ συχνά ότι και οι γονείς δεν το αποδέχονται, δεν το αποδέχονται οι γονείς, δεν μας βοηθάνε, δεν. Και να υπάρχουν και αυτές οι περιπτώσεις των γονιών, που δεν μπορούν να το διαχειριστούν εύκολα, που δεν μπορούν να το δεχτούν εύκολα. Το κατανοώ, που αντιμετωπίζουν τις δυσκολίες, που έχουν να αντιμετωπίσουν όλα αυτά τα οικονομικά θέματα, έχουν να αντιμετωπίσουν το δάσκαλο, το διευθυντή, τους θεραπευτές. Και είναι δυσκολεμένοι και οι ίδιοι. Επίσης, μπορεί να είναι ένας γονιός που από τα στάδια του πένθους, όπως σου είπα, περνάει ένας γονέας στην ανακοίνωση της διάγνωσης, είναι η άρνηση. Μπορεί να είναι σε μια φάση που να μην μπορεί να το αποδεχτεί. Πάλι θα πρέπει μέσα στο σύστημά μας να έχει ειδικούς που να μπορούν να διαχειριστούν σωστά τους γονείς και να τους βοηθήσουν και να τους υποστηρίξουν. Ακόμα και το γονέα που αρνείται να το δεχτεί, που δεν το βλέπει. Θα πρέπει κάποιος να τον βοηθήσει να το καταλάβει. Το να τον στήσουμε στον τοίχο και να του λέμε δεν θες να βοηθήσεις το παιδί σου, δεν το καταλαβαίνεις, άσε μας, πού ακριβώς βοηθάει. Επίσης, να πω, γιατί γράφουν πάρα πολύ από κάτω πώς θα παρακολουθούν το σεμινάριο για τη ΔΕΠΗ στη Ρόδο, ότι πρέπει να μπουν στο ειδικοσπαιδαγωγός.gr, γιατί είναι με κράτηση θέσεως και να βρουν την αντίστοιχη ανακοίνωση μέσα στο site. Είναι πολύ εύκολο να συμπληρώσουν τα στοιχεία τους για να μπορέσουν να κάνουν κράτηση θέσεως. Δεν έχεις κάνει κράτηση ακόμα, έτσι. Καταρχάς, έχουμε δει κάποια συμπτώματα.
έχουμε δει κάποια συμπτώματα ως γονείς ή ακόμα και ως εκπαιδευτικοί μέσα στο σχολείο. Εδώ είναι σημαντικό να πούμε ότι όταν εντοπίσει ένας συνάδελφος εκπαιδευτικός που μπορεί να μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή κάποια ας πούμε ύποπτα συμπτώματα, κάποια συμπτώματα τα οποία ίσως τον ανησυχήσουν για ένα παιδί, δεν καλεί το γονέα και του λέει ότι ξέρεις κάτι, το παιδί σου μάλλον βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού, θα πρέπει να πας για διάγνωση. Γιατί του πετάμε 500 πράγματα πάνω στο γονέα και προφανώς μετά θα πρέπει να μείνει για αρκετό διάστημα στο, κομμάτι, στο στάδιο της άρνησης και θα δυσκολευτεί να το αποδεχτεί. Έτσι. Θωμά, μάλλον κολλάς, γιατί το γράφουν πολύ από κάτω. Ότι κολλάς λίγο. Ωραία, τέλεια. Άρα λοιπόν μετά θα πρέπει να απευθυνθούν σε έναν παιδοψυχίατρο ή σε έναν αναπτυξιολόγο για να μπορέσουν να πάρουν τη διάγνωση. Είναι οι δύο ειδικότητες που δίνουν τη διάγνωση του αυτισμού. Προφανώς μετά εμπλεκόμαστε και άλλοι θεραπευτές, ειδικοί παιδαγωγοί, εργοθεραπευτές, λογοθεραπευτές για μια πιο ολοκληρωμένη αξιολόγηση και διάγνωση του παιδιού, αλλά σίγουρα θα πρέπει να υπάρχει μέσα γιατρός που θα δώσει τη διάγνωση. Και οι δύο ειδικότητες είναι αναπτυξιολόγος και παιδοψυχίατρος για να πάρουμε τη διάγνωση. Στα ΚΕΔΑΣΥ, επειδή δεν υπάρχει μέσα, είναι του Υπουργείου Παιδείας και δεν υπάρχει γιατρός, παιδοψυχίατρος, πλέον συνεργάζονται κάποιοι με κάποιους παιδοψυχιάτρους, ζητάνε πλέον το χαρτί από τον παιδοψυχίατρο ή από τον αναπτυξιολόγο πριν δουν το παιδί. Και θα στηριχτούν πάνω σε αυτό που θα γράψει ο αναπτυξιολόγος και ο παιδοψυχίατρος. Και με αυτόν τον τρόπο γίνεται η διάγνωση. Δεν υπάρχει μόνο και ένα και μόνο σταθμισμένο εργαλείο. Έτσι, ανάλογα με την ηλικία του παιδιού, ανάλογα με πολλά πράγματα, επιλέγουμε ανάμεσα σε διάφορες κλίμακες που έχουμε στα χέρια μας όσο ασχολούμαστε με το διαγνωστικό κομμάτι και προφανώς και με την κλινική εικόνα και με τη συμπτωματολογία. Εν τέλει, αποφασίζουμε αν το παιδί βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού ή όχι. Ναι, ναι, σε ακούω μια χαρά. Θωμά, κόλλησες, δεν σ' άκουσα καθόλου. Θωμά, δεν σ' άκουσα καθόλου, να ξέρεις. Ναι, καλύτερα νομίζω. Μμ. Δεν άκουσα την ερώτησή σου καθόλου, να ξέρεις. Ωραία. Ωραία. Για ξαναπες μου λίγο την ερώτηση, αν μπορείς, που μου έκανες την τελευταία, δεν την άκουσα καθόλου. Εγώ σε ακούω μια χαρά τώρα. Ναι. Μμμ. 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 Μμμ.
θα πρέπει να δούμε για ποιο λόγο εμφανίζονται αυτά τα συμπτώματα. Έτσι. Δηλαδή, το να βλέπουμε κάτι σε ένα παιδί το οποίο μας ανησυχεί, είτε αναπτυξιακά, είτε συναισθηματικά, είτε ψυχολογικά, θα πρέπει ανάλογα με το τι εντοπίζουμε να πάμε στους αντίστοιχους ειδικούς. Δηλαδή, σε ένα παιδάκι το οποίο καθυστερεί να μιλήσει, ας πούμε, το οποίο συμβαίνει και στο φάσμα. Ωστόσο, πολλά παιδάκια καθυστερούν να μιλήσουν, θα πρέπει να απευθυνθούν σε ένα λογοθεραπευτή, να δουν ακριβώς τι συμβαίνει και αυτός τους παραπέμψει αν χρειάζεται σε αναπτυξιολόγο ή όχι για να μας πει αν συμβαίνει κάτι άλλο. Καλό θα είναι οτιδήποτε μας ανησυχεί, 1-2 μικρά πραγματάκια, να απευθυνόμαστε στους ειδικούς. Είναι καλύτερα να μας πούνε ότι δεν συμβαίνει τίποτα και ότι είναι κάτι αναπτυξιακό, είναι κάτι παροδικό, είναι κάτι το οποίο θα το ξεπεράσει το παιδί χωρίς παρέμβαση, παρά να χάσουμε ένα πολύ σημαντικό χρόνο από την πρώιμη παρέμβαση. Αν εντοπιστεί ένα παιδάκι 3 ετών με κάποια δυσκολία, κατανοούμε ότι θα έχει καλύτερη πορεία θεραπευτική από το να έρθει 10 χρονών. Έτσι, αυτά τα συμπτώματα που ρωτάνε, ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά συμπτώματα που μπορούμε να παρατηρήσουμε, τα οποία μπορεί να είναι και να μην είναι φάσμα και να μην είναι αυτισμός, είναι η καθυστέρηση στην ομιλία, είναι η επιλεκτική αλαλία, το παιδί να μην μιλάει σε κάποια συγκεκριμένα πλαίσια, είναι τα tantrums που κάνουν πολύ συχνά τα παιδιά στην ηλικία των terrible τους, από 2 μέχρι 4,5 ετών, που είναι η περίοδος που πρωτοαυτονομούνται και τη λέμε έτσι ως πρώτη εφηβεία, που είναι το παιδάκι που θα το δούμε στο σούπερ μάρκετ κάτω να χτυπιέται για να πάρει τις σοκολάτες ή αυτό που θέλει από το σούπερ μάρκετ. Είναι τα παιδιά τα οποία σε κάποια ηλικία θα μας κάνουν και κάποια φαινόμενα υπερεστίασης, τα υπερφόκους, τα οποία είναι σαν να τους μιλάνε οι γονείς και αυτά δεν ανταποκρίνονται στο όνομά τους, που επίσης το ξεπερνάνε πάρα πολύ γρήγορα. Ή παιδάκια τα οποία έχουν κοινωνικές δυσκολίες. Πηγαίνουν μέσα σε ένα παιδικό σταθμό, σε ένα προνήπιο και κάθονται απομονωμένα. Δεν ξέρουν πώς να παίξουν. Δεν ξέρουν πώς να προσεγγίσουν τα υπόλοιπα παιδιά. Ή τα προσεγγίζουν άγαρμα, χτυπώντας τα. Άρα λοιπόν όλα αυτά, τα οποία θα τα δούμε και στα παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού, δεν σημαίνει απόλυτα ότι είναι αυτισμός. Αναπτυξιακά μπορεί να συμβεί σε πολλά παιδιά. Και η βλεμματική επαφή προφανώς έτσι, είναι ένα κομμάτι της επικοινωνίας μας. Έτσι, το αν δεν μας κοιτάει κάποιος στα μάτια, η νευροτοπική σχεδόν εκνευριζόμαστε. Δεν μιλάμε και δεν ξέρουμε ότι δεν βρίσκεται στο φάσμα, έτσι προφανώς. Και του λέμε που κοιτάς, εγώ σου μιλάω. Είναι τεράστιο κομμάτι της επικοινωνίας η βλεμματική επαφή, γιατί τα παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα δυσκολεύονται και με τη γλώσσα του σώματος και με τη μη λεκτική επικοινωνία. Αυτά που δεν υπάρχει λόγος. Έτσι, το κοίταγμα που κάνουμε, το άγγιγμα, η στάση του σώματός μας, όλα αυτά τα μηνύματα δυσκολεύονται να τα ερμηνεύσουν. Και βλέπω πάρα πολύ συχνά να βιαζόμαστε να μεγαλώσουν τα παιδιά. Να βιαζόμαστε πάρα πολύ να μεγαλώσουν τα παιδιά. Έρχονται γονείς που μου λένε ότι το παιδί προνήπιο και τους είπε η δασκάλα ότι δεν κρατάει σωστά το μαρκαδόρο. Προφανώς και δεν θα κρατήσει σωστά το μαρκαδόρο. Μιλάμε για ένα παιδάκι 3 ετών. Πόσο καλά μπορεί να το κρατήσει? Δεν μπορεί να κάνει τρυποδική λειτουργική λαβή 3 ετών, γιατί δεν είναι ο εγκέφαλός του ούτε το χεράκι του έτοιμο ακόμα για να το κάνει. 12 μηνών δεν μίλησε. Προφανώς και δεν θα μιλήσει 12 μηνών. Είναι πολύ μικρό ακόμα. Τα αισθητηριακά που αναφέρουμε συνέχεια από κάτω τις δυσκολίες ανήκουν στη δεύτερη κατηγορία που είπαμε, που η πρώτη είναι η δυσκολία στην επικοινωνία και στην κοινωνική αλληλεπίδραση και το δεύτερο σύμπτωμα είναι το κομμάτι των επαναλαμβανόμενων και περιορισμένων ενδιαφέροντων και στερεοτυπιών. Εκεί μέσα το DSM-5 κατηγοριοποιεί και την υποευαισθησία ή την υπερευαισθησία. Επίσης, τα αισθητηριακά θέματα είναι κάτι το οποίο μπορεί να εμφανίσει ένα παιδάκι και χωρίς να βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού. Και πολλοί από εμάς ως ενήλικες έχουμε αισθητηριακά θέματα. Είτε με τα αγγίγματα, είτε με τις υφές των ορούχων, είτε με τις υφές των τροφών. Και δεν το συνειδητοποιούμε ότι μπορεί να είναι αισθητηριακό. Προφανώς, τα αισθητηριακά μπορεί να είναι εντελώς ανεξάρτητα. Και εκεί χρειάζεται εργοθεραπευτής με ειδική εκπαίδευση στην αισθητηρική ολοκλήρωση και να κάνει την αξιολόγηση και την παρέμβαση. Πόσες πληροφορίες έχει να διαχειριστεί. Και τι θαλασσοτρικυμία, αν δεν βρήκε τους κατάλληλους ειδικούς από την αρχή. Γιατί τεράστιο κομμάτι το αν οι θεραπευτές που θα επιλέξεις
χωρίς να έχει τη γνώση, γιατί δεν οφείλει ο γονέας να έχει τη γνώση, πέρα από το ένστικτό του, τι μπορεί να του βγάλει ένας άνθρωπος, ένας θεραπευτής και να τον επιλέξει, δεν μπορεί να ξέρει. Έτσι, αν είναι καλός, δεν είναι καλός, αν είναι γνώστης, δεν είναι γνώστης, και να χαθεί πολύτιμος χρόνος αλλάζοντας 2-3 κέντρα ή 2-3 θεραπευτές μέχρι να βρούμε τον κατάλληλο για το παιδί. Εντάξει, νομίζω ότι είμαστε όλοι εδώ για ένα πάρα πολύ ωραίο λόγο και δεν υπάρχει λόγος να αντιδικούν ή να μαλώνουν μεταξύ τους στα σχόλια. Για το κομμάτι της φαρμακευτικής αγωγής, το τι γνώμη έχω, έχει να κάνει πάντα με το τι κρίνει ο παιδοψυχίατρος, γιατί αυτός είναι που θα δώσει και τη φαρμακευτική αγωγή. Πάντα θα πρέπει να δίνεται με φιδό η φαρμακευτική αγωγή. Έτσι, δεν είμαι από τους ανθρώπους που πιστεύω ότι με την πρώτη δυσκολία ας πάμε στη φαρμακευτική αγωγή. Θέλω να μπει το παιδί για παρέμβαση, να ξεκινήσουμε μια συμπεριφορική παρέμβαση, να ξεκινήσουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και με κοινωνικές ιστορίες ανάλογα με την ηλικία του παιδιού, comic strip, έχουμε στα χέρια μας πάρα πολλά εργαλεία που μπορούμε να δουλέψουμε θεωρία του νου, επιτελικές για τη γενίκευση, η θεωρία της κεντρικής συνοχής. Είναι άπειρα τα εργαλεία που έχουμε και μπορούμε να δουλέψουμε. Και αν δούμε ότι όντως το παιδί δυσκολεύεται, όντως το παιδί δυσκολεύεται ακόμη και στην 1-προς-1 παρέμβαση, τότε θα πρέπει να μιλήσουμε και με ένα παιδοψυχίατρο για φαρμακευτική αγωγή. Αλλά ποτέ δεν είναι ο θεραπευτής αυτός που θα το κρίνει. Ο θεραπευτής θα πει τη γνώμη του στον παιδοψυχίατρο, θα του πω ότι εγώ δεν βλέπω γιατί ο Φώτης να πάρει φαρμακευτική αγωγή. Έτσι, εξηγήστε μου, γιατί εσείς είστε ο γιατρός, εσείς ξέρετε τα φάρμακα, εσείς ξέρετε γιατί πρέπει να πάρει ένα παιδί φαρμακευτική αγωγή, όχι ο λογοθεραπευτής, ο εργοθεραπευτής, ο ειδικός παιδαγωγός. Έτσι. Και από εκεί και πέρα, με την οικογένεια θα συναποφασίσουν αν τελικά θα πάρει το φάρμακο ή όχι. Είναι φοβισμένοι, αλλά είναι φορές που πραγματικά υπάρχει ανάγκη να δοθεί το φάρμακο. Έτσι. Τι μπορεί να είναι αν δεν διαγνωστεί αυτισμός. Θα μπορεί να είναι μια διαταραχή της επικοινωνίας. Πλέον το DSM-5 διαχωρίζει τον αυτισμό, δηλαδή αν δεν πληρούνται και τα δύο κριτήρια και πληρείται μόνο το ένα, που είναι η δυσκολία στην επικοινωνία, παίρνει τη διάγνωση της διαταραχής στην επικοινωνία ως δυσκολία. Μπορεί να είναι αισθητηριακά. Μπορεί να είναι δέπη, που πολλές φορές μπερδεύεται, κυρίως σε μικρή ηλικία, με το φάσμα του αυτισμού, γιατί έχουν κοινά χαρακτηριστικά. Κληρονομικότητα, η αναπτυξιολόγος μας είπε ότι είναι, μάλλον στις αιτίες αναφέρονται, έτσι, για το πού μπορεί να οφείλεται ο αυτισμός. Να πούμε ότι οι έρευνες έχουν κοιτάξει και την κληρονομησιμότητα, έχουν κοιτάξει και τα εμβόλια, έχουν κοιτάξει και τα ψυχιατρικά μέσα στην οικογένεια. Έχουν κοιτάξει πάρα πολλά πράγματα, γενετικά, άπειρες έρευνες. Δεν έχει καταλήξει ακόμα η επιστημονική κοινότητα σε μία και μόνη αιτία. Πιθανότητα να είναι πολυπαραγοντική αιτία, να οφείλεται σε πάρα πολλά πράγματα. Και όχι σίγουρα τόσο στην κληρονομησιμότητα. Γιατί πολλές φορές, πάρα πολλές φορές, εμφανίζεται ο αυτισμός σε οικογένειες που δεν υπάρχει ιστορικό. Τουλάχιστον που να μπορούν να εντοπίσουν οι γονείς παίρνοντας το ιστορικό. Ούτε κάποια ψυχιατρική νόσο, ούτε κάτι άλλο μέσα στην οικογένεια. Και το κληρονομικό είναι σίγουρα μέσα. Προφανώς ο βιολογικός παράγοντας και ο γενετικός είναι μέσα σε αυτά που έχει γίνει έρευνα. Απλά δεν έχει βρεθεί ακόμα μία βιολογική αιτία να πούμε ότι όταν υπάρχει αυτό το γονίδιο, όπως όταν υπάρχει αυτό το χρωμόσωμα, 100% θα γεννηθεί παιδί που βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού. Και το κληρονομικό επιβεβαιώνεται
επειδή όταν γεννηθεί ένα παιδί στο φάσμα του αυτισμού μέσα σε μια οικογένεια, έχει 50% παραπάνω πιθανότητες το δεύτερο παιδί να γεννηθεί και αυτό στο φάσμα του αυτισμού. Άρα καταλαβαίνουμε ότι το κληρονομικό, το γενετικό, προφανώς και εμπλέκεται μέσα στην αιτία εμφάνισης. Δεν ξέρουμε σε τι βαθμό, με ποιο τρόπο και με ποιους άλλους παράγοντες για να εμφανιστεί τελικά. Ότι πρέπει να τα φοβόμαστε. Θα σου πω ότι πλέον πάρα πολλές εταιρείες αντιλαμβάνονται το πόσο υπέροχο πράγμα είναι η νευροδιαφορετικότητα. Έτσι. Εγώ συνεργάζομαι, δεν θα πω προφανώς όνομα για διαφημιστικούς λόγους, με μια πάρα πολύ μεγάλη φαρμακευτική εταιρεία, η οποία τώρα εκπαιδεύει το προσωπικό τους, γιατί θέλουν μελλοντικά το 25% των υπαλλήλων να είναι άτομα με ΔΕΠΗ. Για το out of the box στη σκέψη, που δεν μπορεί να το κάνει κανένας από εμάς τους νευροτυπικούς. Έτσι. Οπότε πλέον οι εταιρείες αρχίζουν και αντιλαμβάνονται πώς μπορούν σωστά να αξιοποιήσουν άτομα τα οποία είναι νευροδιαφορετικά. Είτε είναι ΔΕΠΗ, είτε είναι αυτισμός, είτε είναι οτιδήποτε. Όπως είπα και πριν, δεν θα πω ούτε μία αιτία από αυτές, γιατί μου γράφουν τα εμβόλια, γράφουν πάρα πολλά πράγματα. Αλλά δυστυχώς, επειδή αυτό που η επιστημονική κοινότητα υποστηρίζει, ότι δεν έχουμε βρει ακόμα μία και μόνο αιτία. Πιθανότητα να είναι πολυπαραγοντικό. Αυτό που σίγουρα έχει καταρριχθεί είναι η θεωρία της ψυχρής μητέρας, που μπορεί τώρα να ακούγεται κάτι πολύ μακρινό. Εγώ όταν σπούδασα με τη λογική της ψυχρής μητέρας. Ότι η μητέρα λόγω τους πρώτους μήνες ότι ήταν ψυχρή απέναντι στο βρέφος, το παιδί γινόταν αυτιστικό. Πόσο ψυχολογικό βάρος να έχουν αυτοί οι γονείς που το άκουσαν. Και όπως πολύ σωστά, είναι ήδη μέσα σε αυτές τις εταιρείες τα αυτιστικά άτομα, τα άτομα με ΔΕΠΗ. Απλά δεν το λένε, δεν το βάζουν στο βιογραφικό τους, που πλέον αρχίζει και το ζητάνε και οι εταιρείες εμφανώς, να το θέλουν. Έτσι. Γιατί η αναπηρία δεν είναι μόνο αυτό που μπορώ να διακρίνω. Έτσι, ένα μαξίδιο, ένα μπαστούνι για τους τυφλούς, ένα αυτιστικό παιδί που κάνει flapping, croaking και μπορώ να το αντιληφθώ. Μπορεί οποιοδήποτε από εμάς να φέρει μία αναπηρία και να βρίσκεται μέσα σε ένα χώρο εργασίας. Επειδή δεν αναγνωρίζεται διακοιμηνό οφθαλμό. Μπορεί να είναι πολλά. Πολλά αυτοάνωσα, κυρίως πλέον. Για το masking, το masking, να ξέρεις που γράφουν, είναι ένα τεράστιο κομμάτι στο φάσμα του αυτισμού. Τεράστιο κομμάτι. Το πόσο εξαντλούνται τα αυτιστικά άτομα να κάνουν masking. Το masking είναι στην ουσία, για όσους δεν το ξέρουν, το να προσποιούνται ότι είναι νευροτυπικοί. Ότι έχουν μάθει 3-4 συμπεριφορές και το κάνουν πάρα πολλά αυτιστικά άτομα. Γιατί έχουν καταλάβει ότι δεν μπορούν να επιβιώσουν διαφορετικά. Ότι δεν θέλουν οι υπόλοιποι την ανταπόκρισή τους, αυτοί που θεωρούν που κρίνουν εκείνη τη στιγμή στην κοινωνική συνθήκη. Και κάνουν masking με κάτι το οποίο τους εξαντλεί στο τέλος της ημέρας.
Ναι, ναι. Ναι, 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 ναι. Ναι, το έγραψε πριν για το masking, γι' αυτό το είδα και το ανέφερα, γιατί είναι ένα τεράστιο κομμάτι το masking. Τεράστιο, δηλαδή πραγματικά τους εξαντλεί. Ότι, ότι για να μπορέσουν να συνυπάρξουν κάποια στιγμή θα πρέπει να κάνουν masking. Γιατί οι υπόλοιποι ούτε έχουμε διάθεση να μας απαντήσουν, ας πούμε, με έναν αντικοινωνικό τρόπο, ούτε να τους αφήσουμε στην ησυχία τους όταν θέλουν, ούτε να αποδεχτούμε την οποιαδήποτε διαφορετικότητά τους και την προσέγγιση στην πραγματικότητα. Οπότε καταλήγουν να κάνουν masking και να καταλήγουν πτώματα μετά σπίτι τους, πραγματικά πτώματα. Παίζουν ένα ρόλο όλη την ημέρα. Απλά γι' αυτό που εμείς το κάνουμε χωρίς σκόπο. Θα σου πω κάτι το οποίο είναι λίγο παράδοξο, ότι για κάποιο λόγο η ειδική αγωγή στην Ελλάδα είναι το πιο ακριβώς, μου επιτραπεί η λέξη χόμπι, που δεν είναι χόμπι προφανώς, έτσι. Θέλει χρήματα. Θέλει χρήματα, ε, γιατί θέλει θεραπευτές, θέλει παράλληλες στηρίξεις, που καταλήγουν πολλές φορές να είναι ιδιωτική παράλληλη στήριξη. Έτσι. Θέλει πάρα πολλά εργαλεία, θέλει πάρα πολύ διάβασμα για τους γονείς, θέλει πάρα πολύ επένδυση συναισθηματική και οικονομική. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά αυτά εκ των έσω. Και όταν, όπως είπες και κάποια στιγμή στην αρχή της συνομιλίας μας, ότι έχω και άλλα 3 παιδιά, έχω και άλλα 2 παιδιά. Τι γίνεται? Πόσο καλύπτονται αυτές οι θεραπείες που θα κάνει το παιδί? Πόσο η παράλληλη στήριξη που πλέον δεν έρχεται για ένα παιδί στα σχολεία, αλλά μοιράζεται ανάμεσα σε 2-3 και πολλοί γονείς λένε ότι εντάξει, θα βάλω ιδιωτική τις άλλες ώρες, γιατί δεν μπορεί το παιδί να σταθεί ακόμα στο σχολείο μέχρι να προσαρμοστεί. Και όταν αυτές οι θεραπείες δεν είναι μία την εβδομάδα, έτσι, ή μπορεί να είναι και 3 και 4 και 5 την εβδομάδα. Και πόσο επηρεάζει όλο αυτό και το κομμάτι των υπόλοιπων παιδιών μέσα στην οικογένεια. Γιατί προφανώς και θα προηγηθούν οι θεραπείες από τα παπούτσια που μπορεί να θέλει ένα άλλο παιδί. Σε μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Και όχι μόνο ως οικονομικό, αλλά και ως προσοχή. Πόσο δύσκολο είναι για ένα γονέα να ισορροπήσει το ότι ένα παιδί με θέλει 100% εκεί, όλα τα παιδιά μας θέλουν 100% εκεί, αλλά ένα παιδί με έχει μεγαλύτερη ανάγκη και πώς αυτό μπορεί να το κατανοήσει ένα παιδάκι 3, 4, 5 ετών, ότι ο γονέας του προσέχει το αδερφάκι του, ανεξαρτήτως αν έχει κάποια διαταραχή ή όχι. Γιατί σε εκείνη την ηλικία δεν μπορεί να το αντιληφθεί. Θέλει την προσοχή του γονέα του και το ίδιο. Αναπτυξιακά κάθε παιδί σε τι ηλικία βρίσκεται αναπτυξιακή, αλλά και το ίδιο σε ποια φάση βρίσκεται την αναπτυξιακή, χρειάζεται διαφορετικούς θεραπευτές. Δεν χρειάζεται να τα κάνει όλα ταυτόχρονα. Και να είναι ένα παιδάκι το οποίο σχεδόν όλα τα απογεύματά του είναι μέσα σε ένα κέντρο. Το κέντρο δεν έρχεται να πάρει από πάνω το βάρος της οικογένειας στην εκπαίδευση του παιδιού και στην αποκατάσταση. Οι γονείς, σε περιπτώσεις όπως είναι ο αυτισμός ή όπως είναι η ΔΕΠΗ, που είναι νευροαναπτυξιακές διαταραχές,
παίζουν σημαντικό ρόλο. Και γι' αυτό είναι σημαντικό να είναι πλαισιωμένοι και με συμβουλευτική γονέων. Για να ξέρουν πώς να χειριστούν καταστάσεις, πώς να δουλέψουν με το παιδί τους. Δεν αντικαθιστούν τους θεραπευτές, δεν λέω αυτό, αλλά είναι σημαντικό να είναι εκεί 100%. Να είναι ενεργητικοί. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί υπάρχει μια ανοιχτή επικοινωνία για το τι συμβαίνει, τι συνέβη στο σπίτι, τι συνέβη στο σχολείο, έτσι ώστε να μπορεί να ξέρει και ο γονέας και ο εκπαιδευτικός της παράλληλης τι ακριβώς συμβαίνει. Το, έχουν γίνει όλη επιχείρηση, γράφουν από κάτω τα κέντρα. Εντάξει, ας μην, επειδή είμαι θεραπευτής, και θα σας πω ότι δεν είναι έτσι όλοι. Έτσι, προφανώς είναι πέρα από λειτουργήμα, πέρα από το ότι κάποιοι το κάνουμε επειδή πραγματικά το θέλουμε και ότι δεν έχουμε βρεθεί τυχαία στην ειδική αγωγή. Δηλαδή, εγώ έχω τελειώσει αρχικά το παιδαγωγικό ειδική αγωγή του Βόλου, ήξερα εξ αρχής ότι θέλω να ασχοληθώ μόνο με την ειδική αγωγή. Και όταν πριν 19 χρόνια που τέλειωσα εγώ, που δεν υπήρχε αυτή η προοπτική. Έτσι, προφανώς σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει και το κομμάτι της επιχείρησης. Προφανώς και κάποιοι δεν είναι σωστοί επαγγελματίες, όπως δεν θα βρεις και σωστούς γιατρούς, σωστούς δικηγόρους και ούτω καθεξής. Αυτό δεν σημαίνει κάτι. Έτσι, προφανώς θα πρέπει να επιλέξουν κατάλληλα τους θεραπευτές. Να καταλάβουν πάνω απ' όλα ότι δεν το κάνουν μόνο για τα χρήματα ή ότι δεν είναι εκεί μόνο για τα χρήματα. Και αυτό πιστεύω ότι οι γονείς έχουν το ένστικτο να το καταλάβουν. Όχι. Και πλέον έχουν μειωθεί και αρκετά στις περισσότερες φορές. Δηλαδή, κυρίως στο νεοπείο έχει μειωθεί και για τη ΔΕΠ και για τον αυτισμό έχουν μειωθεί αρκετά τα χρήματα. Και βλέπουμε τώρα και τα μερικώς εγκριτική που έχουν πανικοβάλει πάρα πολλούς γονείς. Mm. Είναι ένα δύσκολο κομμάτι, είναι πολλά τα ταμεία που νομίζω ότι θα χαθούμε, γιατί είναι στρατιωτικών, είναι δημοσιογράφων, είναι πάρα πολλά τα ταμεία. Το σημαντικό είναι στο κέντρο που θα πάνε να τους κατευθύνουν σωστά, με βάση το ταμείο τους, ποια είναι όλα τα δικαιώματα που έχουν και το πώς μπορούν να καλύψουν όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται από τις θεραπείες. Για... Mhm. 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 Εντάξει. Θεωρώ ότι δεν είναι μία κουβέντα. Νομίζω ότι ο γονέας θα πιάσει τον τρόπο που θα προσεγγίσει το παιδί, θα πιάσει την άβρα του ανθρώπου που μιλάει,
θα κατανοήσει αν είναι εκεί πραγματικά ουσιαστικά, να τους ακούσει, να τους καθοδηγήσει. Από τις ερωτήσεις που θα του κάνουν θα καταλάβουν αν είναι γνώστης του επαγγέλματος, αν ξέρει τι γίνεται, τι δεν γίνεται. Έτσι, αλλά ισχύει και αυτό που λες και εσύ πολλές, κάποιες φορές μπορεί και ο θεραπευτής να δείξει ένα άλλο πρόσωπο στην αρχή, ένα άλλο πρόσωπο στη συνέχεια. Θα πρέπει να δίνεται και χρόνο στους θεραπευτές, έτσι, γιατί πάρα πολλοί γονείς ξεκινάνε την πρώτη εβδομάδα, δεύτερη εβδομάδα, μιλάμε για μαραθώνιο, έτσι, δεν είναι sprint, να τρέξουμε γρήγορα για να δούμε το αποτέλεσμα. Ξανακολλάς πάλι. Θωμά, δεν ξέρω αν εσύ με ακούς. Εγώ θα απαντάω στις ερωτήσεις μέχρι να κολλήσω. Στις ερωτήσεις το δεν υπάρχει αυτισμός, αν υπάρχει και ΔΕΠΗ μαζί, δίνουν τα ίδια χρήματα. Ναι, τις περισσότερες φορές υπερισχύει το κομμάτι του φάσματος του αυτισμού και παίρνει τα χρήματα που αναλογούν σε αυτό το κομμάτι. Σε μια άλλη ερώτηση, αν μπορεί δηλαδή να χρήματα από έναν γονέα, να γράψει δηλαδή ο αναπτυξιολόγος, ο παιδοψυχίατρος κάτι και να μην πάρει την έγκριση του ΕΟΠΗ, προφανώς και συμβαίνει. Και κυρίως αν έχει προηγηθεί άλλη γνωμάτευση πιο πριν, που δεν ανέφερε πουθενά τον αυτισμό. Θα πρέπει να μεσολαβήσει ένα χρονικό διάστημα για να μπορέσει ο αναπτυξιολόγος, ο παιδοψυχίατρος να ξαναμπεί στη διαδικασία και να γράψει τον αυτισμό και να μπορέσουν οι γονείς να πάρουν το ανώτερο που μπορούν από τα χρήματα. Στις ερωτήσεις που είδα και πιο πριν, ότι πώς μπορεί ένας γονέας να διαχειριστεί και να διατηρήσει την ψυχραιμία του απέναντι σε ένα παιδί, δεν ξέρω αν αναφερόταν σε παιδί που βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού. Εγώ θεωρώ πάρα πολύ παράλογο το να ζητάμε από ένα παιδί να ηρεμήσει, όταν εμείς που έχουμε αναπτύξει, ο εγκέφαλος μας έχει αναπτύξει τους μηχανισμούς του καθησυχασμού, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Είμαι πάνω από ένα παιδί και ορίωμαι και του λέω: έλεγξε το συναίσθημά σου, αλλά εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Και το ζητάω από ένα παιδί το οποίο ο εγκέφαλός του δεν είναι προγραμματισμένος για να το κάνει. Τα συναισθήματά μας και η διαχείρισή τους υπάρχουν σε συγκεκριμένα μέρη του εγκεφάλου μας. Δεν είναι θέμα διάθεσης του παιδιού. Δεν είναι ένα παιδί το οποίο θέλει απλά να μας σπάσει τα νεύρα και απλά δεν συνεργάζεται. Ακόμα και μιλάω και για τα νευροτυπικά παιδιά, έτσι, δεν αναφέρουμε μόνο στο φάσμα του αυτισμού. Ο εγκέφαλός, όπως είναι ο υπόκαμπος, όπως είναι ο προμετωπιαίος λοβός, μέρη που εμπλέκονται στη διαχείριση των συναισθημάτων, δεν έχουν αναπτυχθεί ακόμα. Τα παιδιά βλέπουν τον κόσμο διαφορετικά από ό,τι τον βλέπουμε οι ενήλικες. Είναι παράλογο να ζητάμε σε ένα παιδί να φερθεί ως ενήλικας. Δεν είναι δομημένος ο εγκέφαλός του ακόμα για να το κάνει. Προφανώς χρειάζεται όρια, χρειάζεται επανάληψη των ορίων. Ακόμα και ο τρόπος που θα μπουν τα όρια είναι το κλειδί της επιτυχίας. Ανάλογα με την ηλικία του παιδιού, ανάλογα με την ιδιοσυγκρασία του ίδιου του παιδιού. Τι θα βάλω όρια σε χρόνους, πόσα όρια θα βάλω, τι αναμένω, ποιες θα είναι οι συνέπειες. Όλα αυτά, και αυτό τα δουλεύουμε με τους γονείς στη συμβουλευτική, είναι ένα τεράστιο κομμάτι και δεν ισχύει ένας κανόνας που μπορεί να κουμπώσει σε όλες τις οικογένειες. Αλλά σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να εκπαιδευτούν πρώτοι γονείς να ελέγχουν το δικό του συναίσθημα και μετά να έχουν την απέτηση να το ελέγξει ένα 4χρονο, 5χρονο παιδί, που όπως είπα και πριν, ότι τα παιδιά 2 με 4,5 είναι η στιγμή της αυτονομίας του, η στιγμή που του λες: έλα να βάλουμε τα παπούτσια, όχι, θα το βάλω μόνος μου. Και βιάζεται να πάτε στο σχολείο και παιδεύεται εκεί να βάλει το παπούτσι και δεν σας αφήνει να το βάλεις. Ακούγεσαι τώρα πολύ καλύτερα. Δεν ξέρω αν θέλουν να ρωτήσουν κάτι άλλο. Και να πούμε και για το διαγωνισμό κάποια στιγμή. Όλα τα παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού προφανώς θέλουν άλλη προσέγγιση και άλλη διαχείριση στα όρια. Θέλουν άλλο τρόπο εξήγησης.
θέλουν πέρα από το κομμάτι το απλά να το πω, να το αναφέρω, μπορεί να χρειαστεί να κάνω και άλλου τύπου παρεμβάσεις, όπως είναι οι κοινωνικές ιστορίες, τα comic strips και πολλά άλλα πράγματα. Συστήματα λογικών συνοποιών, πίνακες ανταμοιβών, πολλά πράγματα, για κάτι το οποίο θα μπορούσε ένα άλλο παιδάκι να το κατακτήσει πιο γρήγορα. Θέλει χρόνο, θέλει προσπάθεια, θέλει επιμονή, υπομονή, για να μπορέσει εν τέλει να το κατακτήσει. Και δεν βάζω 500 ώρια από τη φορά, κυρίως στα παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού. Μπορεί να μας δώσει μια καλή κλινική εικόνα του παιδιού, δηλαδή μπορεί να μας δώσει μια έκθεση το πώς είναι το παιδί στο σχολείο, γιατί είναι άλλη εικόνα που θα έχει μέσα στο σχολείο, με τόσα ερεθίσματα αισθητηριακά, με τόσα άλλα παιδιά να συνδιαλεγεί, και είναι άλλη εικόνα που θα δω εγώ στο γραφείο μου που θα έρθει και θα είμαστε ένας απέναντι σε έναν. Έτσι, οπότε είναι σημαντικές πληροφορίες το τι συμβαίνει στο σχολείο. Είναι αισθητηριακό και γι' αυτό πολλές φορές βλέπουμε παιδάκια που μπαίνουν στο χώρο μας και βγάζουν τα παπούτσια τους. Κατευθείαν. Ακριβώς. Περιγραφικά όμως μπορεί να κάνει η συνάδελφος, η νηπιαγωγός, η ειδική παιδαγωγός. Δεν μπορεί να πει ότι είναι φάσμα, δεν είναι. Θα μας περιγράψει όλα αυτά τα συμπτώματα που είπαμε στη σημερινή ομιλία, έτσι ώστε να έχουμε έτσι μια καλή εικόνα. Το πώς κάνουν φίλους τα παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού επίσης είναι παρέμβαση. Επίσης θέλει, γιατί πολλές φορές ακούω να μπει σε ομαδικό, δεν είναι έτοιμο να μπει σε ομαδικό το παιδί. Το ομαδικό δεν σημαίνει ότι αφήνω 3 παιδάκια που βρίσκονται στο φάσμα ή 2 παιδάκια στο φάσμα, ένα στη ΔΕΠΗ, απλά να παίξουν. Θέλει πολύ συντονισμό από το θεραπευτή, θέλει ξεκάθαρους ρόλους για το πώς θα αναπτύξει το παιδί κοινωνικές δεξιότητες μέσα στο ομαδικό παιχνίδι. Στα πλαίσια του σχολείου μπορεί να εφαρμόσει και τον κύκλο των φίλων, που στην ουσία είναι παιδιά με μια έτσι καλύτερη ενσυναίσθηση, μεγαλύτερη μάλλον ενσυναίσθηση, που επιλέγονται από τον εκπαιδευτικό και στο τέλος, μετά το σχολείο, έχουν συμφωνήσει και οι γονείς και φτιάχνουν ομάδες με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο στη τεχνική. Θέλει πολύ ώρα για να σας την εξηγήσω. Και αρχίζουν και συνδιαλέγονται με το παιδί κοινωνικά για να το αναπτύξει. Και προφανώς θα πρέπει να δουλέψω στο παιδί τη διαχείριση των συναισθημάτων, τη θεωρία του νου, που είναι να μπω στη θέση του άλλου και να καταλάβω ότι ο απέναντι έχει διαφορετικές σκέψεις, διαφορετικές πεποιθήσεις, διαφορετικά ενδιαφέροντα από μένα. Γιατί ένα παιδάκι που είναι στο φάσμα του αυτισμού και έρχεται και θέλει να παίξουμε με τα Lego, θεωρεί ότι και εμένα μου αρέσουν. Γιατί αν δεν έχει αναπτύξει τη θεωρία του νου. Και όχι μόνο πιστεύω ότι μου αρέσουν, δεν αντιλαμβάνεται και την κούρασή μου, ότι κουράστηκα πλέον να μιλάω για τα Lego. Μπορεί εσένα να σε ευχαριστεί, αλλά εγώ δεν μπορώ να μιλήσω όλα για τα Lego. Και δεν σταματάνε. Για τη ΔΕΠΗ πρέπει να κάνουμε άλλο live. Γιατί είναι τεράστιο κομμάτι αγαπημένο δικό μου, το ξέρεις το MyDepi. Εντάξει, εγώ να σου πω την αλήθεια, γιατί τα περισσότερα lives τα κάνω στο Instagram, το ξέρεις, είτε στο επαγγελματικό προφίλ, είτε στο προσωπικό. Είμαστε λίγο πιο ήρεμα στο Instagram. Όχι, τα πάντα είναι όπως είμαστε εκεί έξω, είμαστε και εδώ μέσα. Δηλαδή, ό,τι μπορείς να συναντήσεις εκεί έξω, ό,τι μπορείς να συναντήσεις και εδώ μέσα. Είτε είναι TikTok, είτε είναι Instagram, είτε οτιδήποτε. Είναι το μάθαμε το βιβλίο 1, το πορτοκαλί.
και το μάθαμε το βιβλίο 2, το μπλε, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Έχουν φτιαχτεί για παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού και μπορούν να χρησιμοποιηθούν και από γονείς και από θεραπευτές και από εκπαιδευτικούς. Έχουν μέσα οδηγίες, δεν είναι το ένα συνέχεια του άλλου, διαπραγματεύονται διαφορετικούς τομείς το καθένα. Έχει μέσα ασκήσεις παρέμβασης, έχουν όλα μέσα ασκήσεις παρέμβασης και υλικό, κάρτες, τα πάντα έτοιμο για να μπορέσει να χρησιμοποιηθούν από τους γονείς απευθείας και από τους εκπαιδευτικούς για τα συναισθήματα, για την ανάπτυξη του λεξιλογίου, για τη θεωρία του νου, της κεντρικής συνοχής, ασκήσεις παρέμβασης, και είναι τα πρώτα πανευρωπαϊκά τα οποία έχουν φτιαχτεί με ασκήσεις παρέμβασης για τον αυτισμό. Είναι 2 οδηγοί, 5 τυχεροί θα πάρουν και τα 2 βιβλία. Είναι και για τους γονείς και για τους εκπαιδευτικούς. Προσπάθησα πάρα πολύ πραγματικά, γιατί ο αυτισμός, φανταστείτε ότι έβγαινε πολύ παραπάνω, θα βγαίνει και 3ο βιβλίο, οπότε λίγο προσπαθήσαμε να το μαζέψουμε με τις εκδόσεις, ώστε να μπει πραγματικά η ουσία, αυτό που πρέπει να ξέρει ένας γονιός και ένας θεραπευτής και ένας εκπαιδευτικός, και να έχει και έτοιμο υλικό να δουλέψει, να μην είναι θεωρίες που απλά θα διαβάσει και μετά δεν θα ξέρει τι να το κάνει. Δηλαδή, το ότι διαβάζω για τη θεωρία του νου και καταλαβαίνω τι είναι, ωραία, και τι κάνουμε το παιδί μου. Έχει μέσα ασκήσεις ανά επίπεδο, πώς μπορείς να κάνεις παρέμβαση, όχι παρέμβαση με την έννοια γονέας, έτσι, αλλά το πώς βοηθήσεις σε συνεργασία με τον θεραπευτή να το δουλέψεις και εσύ στο σπίτι και να έχεις και εσύ υλικό να δουλέψεις. Το κάνω σε όλα τα βιβλία μου, εγώ και στα προηγούμενα και για τη ΔΕΠ και για τις μαθησιακές ευκολίες, ό,τι βιβλίο έχω κάνει. Πάντα δίνω σε κάθε τομέα 2-3 λόγια, όσο το δυνατόν πιο απλά μπορώ να τα εξηγήσω, γιατί τον εξηγήσει τις επιτελικές και όλα αυτά το τι είναι και να μπορέσει να τα καταλάβει και ο μέσος αναγνώστης, είναι αρκετά δύσκολο να το κάνεις πάρα πολύ απλό. Και μετά κατευθείαν ξεκινάνε οι ασκήσεις που μπορείς να τις έχεις και να δουλέψεις με το παιδί σου. Και βρίσκονται και στην Κύπρο τα βιβλία και στα public, γιατί ρωτάνε πάρα πολύ, σε όλα τα μεγάλα βιβλιοπωλεία και στα μικρά, είτε με παραγγελίες είτε οτιδήποτε, και κυκλοφορούν τις εκδόσεις Ψυχογιός. Τα βρίσκεται παντού. Για τη ΔΕΠΗ έχω βγάλει το βιβλίο «Δεν πειράζει». Πειράζει. Και το μάθαμε, να σου πω, που επέλεξα για το συγκεκριμένο βιβλίο, έχει διπλή σημασία. Το μάθαμε, το εκπαίδευσέ με, δίδαξέ με, αλλά και το μάθε τι είναι ο αυτισμός. Με αυτή τη λογική επιλέχτηκαν και μέσα στο μάθεμε έχει το σύμβολο της νευροδιαφορετικότητας, που είναι το χρυσό άπειρο. Θέλω να πιστεύω ότι και ελπίζω να βοηθήσει και να βρεθούν σε χέρια που πραγματικά τα έχουν ανάγκη. Σε γονείς που πραγματικά θέλουν να βοηθήσουν, σε συναδέλφους, θεραπευτές και εκπαιδευτικούς που πραγματικά το έχουν ανάγκη και θέλουν να βοηθήσουν. Με πολύ μεγάλη χαρά. Εννοείται. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να πω ότι με έχεις πάρει τουλάχιστον 4 μήνες πριν για να μπορέσουμε να βρούμε ημερομηνία. ε, και, και πάντα είναι το άγχος μου ότι πολλές φορές, λόγω πολύ βεβαρημένου προγράμματος και πολλών εκδηλώσεων και όλα αυτά, είναι ότι να βρεθεί ο χρόνος. Είναι πάντα σκοπός μου να βρεθεί ο χρόνος, γιατί πάντα θέλω όσο μπορώ να προσφέρω και να βρίσκομαι σε τέτοιες ωραίες συζητήσεις. Οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να μην τον βρούμε το χρόνο. Δεν θα ήταν τώρα, θα ήταν λίγο πιο μετά, λίγο πιο πριν, αλλά θα το βρίσκαμε. Σου είχα δεσμευτεί από τον Ιούνιο, με είχε πάρει. Αν δεν κάνω λάθος, τέλη Μαΐου, Ιούνιο με είχε καλέσει. Και σου λέω: δεσμεύομαι, δώσ' μου περιθώριο να βρω το χρόνο.
Και στο Instagram, στο Φώτης Παπαναστασίου Official, στο Ειδικός Παιδαγωγός. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά λόγια. Τα διαβάζω και εγώ τώρα όσο περνάνε. Θα χαρώ όσοι βρίσκεστε στη Ρόδο να τα πούμε και από κοντά. Επίσης, αν δεν ξέρω αν έχει γίνει το overbooking sold out το σεμινάριο, οπότε αν δεν έχεις δηλώσει, κανόνισε. Είσαι καλεσμένος από μένα, δεν χρειάζεται να δηλώσεις τίποτα. Να ξέρεις. Προφανώς. Για να έχει τις γνώσεις ενός θεραπευτή, προφανώς. Δεν θα πρέπει να χρειάζεται να τα κάνετε όλα αυτά. Δηλαδή, το ότι αντιλαμβανόμαστε ότι ένας από μόνος του δεν μπορεί να κάνει κάτι και πρέπει να γίνουμε ένας σύλλογος που θα πρέπει να διεκδικήσουμε τα αυτονόητα, από μόνο του είναι ένα θέμα. Θα έπρεπε οι γονείς να είστε εκεί πάνω από τα παιδιά σας χωρίς να σας απασχολεί τίποτα άλλο. Το πώς θα κάνετε καλύτερη τη ζωή τη δική τους και τη δική σας και την ποιότητα, γιατί επηρεάζεται όλη η οικογένεια όταν έρχεται ένα παιδί στο φάσμα του αυτισμού. Επηρεάζεται όλη η ποιότητα της οικογένειας. Δεν λέω ότι γίνεται καλύτερη ή χειρότερη. Επηρεάζεται ο τρόπος που ζει μια οικογένεια. Αλλάζει. Είπαμε πριν για τα αδέρφια, αλλάζει και για τους γονείς. Και πόσες φορές καταλήγουν πάρα πολλοί γονείς από όλο αυτόν τον κόπο, το οποίο δεν είναι στην ουσία. Γιατί λένε πάρα πολύ ότι ξέρεις, οδηγούνται στην κατάθλιψη πάρα πολλοί γονείς και υπάρχουν έρευνες που το δείχνουν όταν το παιδί τους έχει οποιαδήποτε δυσκολία, όχι μόνο που βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού. Οι δυσκολίες οι συναισθηματικές που ακολουθούν αυτές τις διαταραχές ή τα σύνδρομα ή την οποιαδήποτε διαφορετικότητα του παιδιού προέρχονται και επειδή δεν βρίσκονται και σε ένα υποστηρικτικό κράτος, εξαντλούνται καθημερινά. Τα γνωρίζω τα σύνδρομα, γιατί ρωτάει η κυρία Δήμητρα από κάτω αν γνωρίζω κάποια συγκεκριμένα σύνδρομα τα οποία είναι γενετικά και επηρεάζουν και την ακοή και την όραση
των παιδιών, μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μου, γιατί και κάποιος άλλος έγραψε πώς μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μου. Εγώ βρίσκομαι Αθήνα, είτε μέσω των social, είτε μέσω των, αν κάνουν αναζήτηση σε κάποια μηχανή αναζήτηση, θα δουν που βρίσκεται το γραφείο που είναι στον Άλυμο και μπορούν να έρθουν σε επικοινωνία μαζί μου. Με χαρά, με πολύ μεγάλη χαρά. Και κάνω και σεμινάρια και online. Ανακοινώνονται όλο στο ειδικοσπαιδαγωγός.gr. Επηρεάζει η βροχή, όχι η βροχή, ο ήχος, η μυρωδιά της βροχής είναι αισθητηριακό. Δεν έχει να κάνει καθ' αυτό με το φαινόμενο, όσο με αυτό που το ακολουθεί, που μπορεί να είναι οι λάσπες, μπορεί να είναι τα νερά, μπορεί να είναι ο ήχος, μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Μπορεί να είναι το φως που δεν έρχεται όπως πρέπει αισθητηριακά στα μάτια, επειδή κρύβεται ο ήλιος, μπορεί να είναι πάρα πολλά πράγματα που μπορεί να το φοβίζουν. Είναι το ίδιο με τον αυτισμό με άλλη ονομασία. Πλέον στο DSM-5 έχει καταργηθεί το σύνδρομο Asperger ως έννοια. Είναι ο αυτισμός επίπεδο 1 και είναι ο αυτισμός υψηλής λειτουργικότητας. Οπότε όταν λέμε Asperger ή όταν λέμε αυτισμός υψηλής λειτουργικότητας, εννοούμε το ίδιο πράγμα. Είναι τα παιδιά τα οποία δεν αντιμετωπίζουν τόσο έντονα τα ελλείμματα και τις δυσκολίες που μπορεί να έχει ένα άλλο παιδάκι στο φάσμα του αυτισμού. Νομίζω ότι και όσοι ήμασταν εδώ, αρκεί για αρχή. Προφανώς. Ναι. Εντάξει. Έχει αλλάξει και δείχνουν ενδιαφέρον και για τέτοια θέματα. Και δείχνουν και πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, πλέον θεωρώ ότι σιγά-σιγά ο κόσμος νομίζω ότι αντιλαμβάνεται που πρέπει να κοιτάξει. Υπάρχουν οι σιρήνες πάντα του TikTok,
και του Instagram με διάφορα περιεχόμενα, αλλά νομίζω ότι ο κόσμος ξέρει που πρέπει να κοιτάξει. Ναι. Όχι, πρέπει να απευθυνθούν σε ανθρώπους που ξέρουν τις δυσκολίες, τις διαταραχές, που μπορούν να υπάρχουν συγκεκριμένοι ειδικοί. Δεν ζητάμε βοήθεια και διαγνώσεις από τον οποιονδήποτε. Θα πρέπει να ψάχνουμε τα βιογραφικά τους, θα πρέπει να ξέρουμε πόσα χρόνια εργάζονται, τι κάνουν και όλα αυτά. Για να μπορέσουμε να γλιτώσουμε πάρα πολύ κόπο κυρίως και χάσιμο χρόνο που σου είπα εξ αρχής ότι είναι σημαντικό, κυρίως στα πρώτα χρόνια της παρέμβασης, να μην χαθεί αυτός ο χρόνος. Και πιο πριν. Και 2,5 ετών θα μπορούσε να ξεκινήσει ένα παιδάκι, αν εντοπιστούν οι δυσκολίες. Ακριβώς. Μπαίνουν οι βάσεις για να χτιστούν όλα τα υπόλοιπα από εκεί και πέρα. Κοίταξε να δεις. Δεν μπορούν να το προκαλέσουν σε καμία περίπτωση, αλλά τη σύγχυση που μπορούν να προκαλέσουν σε ένα νευροτυπικό εγκέφαλο, την ίδια σύγχυση, ακόμα μεγαλύτερη σύγχυση μπορούν να προκαλέσουν σε ένα εγκέφαλο ενός αυτιστικού παιδιού, ενός παιδιού με δέπη. Και αυτό έχει να κάνει και με το χρόνο που μένει ένα παιδί στην οθόνη, αλλά και με αυτό που παρακολουθεί. Πλέον όλες οι οθόνες και κυρίως τα παιχνίδια που παίζουν τα παιδιά ή που παρακολουθούν είναι σε 4 διαστάσεις. Το οποίο αυτό μπλοκάρει, κρασάρει τον εγκέφαλο και δεν προλαβαίνει να επεξεργαστεί όλες αυτές τις πληροφορίες, ή στο TikTok το πόσο γρήγορα εναλλάσσονται τα βίντεο, οι μουσικές, οι ήχοι και όλα αυτά τι κάνουν. Βλέπουμε πολλές φορές να παρατηρούμε το φαινόμενο της υπεραιστίασης. Είναι σαν να τα κοιμίζει τα παιδιά και να τα μαγνητίζει και δύσκολο να μπορέσουμε να τα βγάλουμε έξω από αυτά. Θα πρέπει να υπάρχουν όρια και στις οθόνες. Μέτρο. Εγώ προσωπικά είμαι λίγο πιο αυστηρός. Δεν βρίσκω λόγο να υπάρχει μέσα στην καθημερινότητα του παιδιού οθόνη, αν δεν είναι για εκπαιδευτικό λόγο ή για λόγο ενημέρωσης ή για το σχολείο. Προφανώς τα παιδιά θα έρθουν σε επαφή με τις οθόνες, είναι μέσα στην καθημερινότητά τους, είναι μέσα στο μέλλον τους, θα πρέπει να εξοικειωθούν με αυτές, αλλά ωστόσο δεν θα πρέπει να γίνεται και μία παραπάνω κατάχρηση της οθόνης. Δεν υπάρχουν ακόμα τόσα επιστημονικά δεδομένα που να μας λένε ότι τα βλαστοκύτταρα μπορούν να βοηθήσουν. Από εμπειρία μπορώ να σας πω, αλλά δεν είναι και αυτό επιστημονικό. Να καταθέσω μόνο την εμπειρία μου. Ναι, λοιπόν, θα σου πω. Όπως και τα βλαστοκύτταρα που είναι μια πάρα πολύ ακριβή μέθοδος και δεν έχει και ίσως τα αναμενόμενα αποτελέσματα, σε λέω ότι είναι προσωπική άποψη και από εμπειρία που έχω. Αν μιλάμε για θεραπεία, θα πρέπει να δεχτούμε ότι ο αυτισμός είναι αρρώστια. Εγώ προσωπικά δεν το δέχομαι. Δεν έχω να θεραπεύσω κάτι. Δεν είναι ασθένεια.
είναι ένας διαφορετικός τρόπος σκέψης. Αν οτιδήποτε παρεκκλίνει από το μέσο όρο θέλουμε να το θεραπεύσουμε και το θεωρούμε αρρώστια, νομίζω ότι είμαστε σε πολύ λάθος δρόμο. Για να μιλάμε για θεραπεία πρέπει να έχουμε ασθένεια, να έχουμε αρρώστια στα χέρια μας. Δεν έχουμε να θεραπεύσουμε τίποτα. Πέρα από το ρατσισμό που έχουμε απέναντι στα αυτιστικά άτομα, δεν έχουμε να θεραπεύσουμε τίποτα άλλο. Μόνο αυτό. Οι φαρμακευτικές, οι ψήφοι, πολλά πράγματα. Ναι, συγχύζονται. Συγχύζονται, δημιουργείται μια λάθος εντύπωση για τον αυτισμό. Ε, Ακριβώς. Να αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης. Είναι λίγο... Ο θεραπευτής αυτό που θα πρέπει να κάνει στο παιδί με αυτισμό δεν είναι να κατακρεουργήσει τον εγκέφαλό του για να τον κάνει νευροτυπικό. Δεν γίνεται. Σκοπός είναι να δείξει στο παιδί τρόπους που θα γίνεται η μετάφραση ανάμεσα σε αυτούς τους δύο κόσμους. Και η μετάφραση δεν θα πρέπει να γίνεται μόνο από την πλευρά του παιδιού, δηλαδή το παιδί να κατανοήσει μόνο εμάς και τον κόσμο και τον τρόπο που σκεφτόμαστε οι νευροτυπικοί, αλλά και αντίστροφα. Θα πρέπει και εμείς να μάθουμε τους κώδικες επικοινωνίας που έχουν τα αυτιστικά άτομα. Σκοπός των θεραπείων και της εργοθεραπείας και της λογοθεραπείας και της ειδικής διαπαιδαγώγησης είναι η αποκατάσταση πραγμάτων που πιθανότητα να μην έχει αναπτύξει πλήρως ένα παιδί. Το να βοηθήσουμε ένα παιδί που βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού να αναπτύξει θεωρία του νου και να προσαρμοστεί σε έναν αυτιστικό εγκέφαλο μετά, αυτό είναι εντελώς διαφορετικό από το να του πω ότι θα αναπτύξει το θεωρία του νου και δεν θα είσαι πια αυτιστικός. Νομίζω ότι μπορούμε να καθίσουμε εδώ για ώρες να μιλάμε, να ξέρεις το νομίζω ότι δεν θα τελειώσει. Είναι παρέμβαση, εγώ περισσότερο παρέμβαση της λέω παρά θεραπείες. Όλα τα παιδιά, γιατί γράφουν που αν έχουν καθυστερήσει να πάρουν τη διάγνωση, αν υπάρχει ελπίδα, πάντα υπάρχει περιθώριο για παρέμβαση και πάντα υπάρχει και αποτέλεσμα. Προφανώς, τα είπαμε όσο πιο νωρίς ξεκινήσει ένα παιδί. Φυσικά έχει να κάνει και με το θεραπευτή, έχει να κάνει και με το δυναμικό του παιδιού, έχει να κάνει και με την οικογένεια. Είναι πολλοί παράγοντες για το αν θα είναι επιτυχημένη μια παρέμβαση. Τέλεια. Και δεσμεύουμε να το ανανεώσουμε για τη ΔΕΠΗ ίσως. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά. Θα επανέλθουμε και με περισσότερα μακάρι από τον εκδοτικό. Ας ακολουθούν και εμένα και εσένα και να γράψουν και το σχόλιο. Και με τα βλαστεπίτρα που γράφουν κάποιοι ότι έχουν δει αποτέλεσμα, τα πάντα έχουν να κάνουν με το κάθε παιδί και με το κάθε άτομο.
Περίμενε τώρα, γιατί αυτό θέλεις και μην νομίζω ότι τα γνωρίζω. Νομίζω ότι έχουν γύρω στα 26-27 ευρώ το ένα. Οπότε βγαίνει γύρω στα 50 κάτι ευρώ και τα δύο βιβλία. Αν δεν κάνω λάθος, με κάθε επιφύλαξη, γιατί πάντα οι τιμές ανάλογα με το βιβλιοπωλείο ή αν τα παραγγείλουν από τις εκδόσεις απευθείας, αλλάζει. Το όνομά μου, αν βάλουν το όνομά μου, θα τους το βγάλει σίγουρα. Μπλε. Θα την κάνουμε τώρα την κλήρωση, δηλαδή θα επιλέξουμε από τους ανθρώπους που μας γράφουν. Και πρέπει να το κάνω εγώ αυτό. Αχ, μου βάζει τα δύσκολα εμένα, έτσι. Μμμ. Λοιπόν, έχω σταματήσει σε ένα Ειρήνη κάτω Παύλα M. Ε, δεύτερη Βιργινία Δεσδενάκη. Ε, μία κυρία τώρα είναι μάλλον στα γερμανικά. Μάτερ. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά. Να με διορθώσει γιατί δεν έχω ιδέα από γερμανικά. Μάτερ Φουρ Φαρ είναι. Έφη Παπ 1. Νομίζω ότι είναι άλλο ένα. Αν πω ένα παραπάνω και Φανή Φανιολίτα. Αυτά. Το έκανα όσο αξιοκρατικά μπορούσα στην προηγουμένη περίπτωση. Ε, σε μένα θα στείλουν μήνυμα, ονοματεπώνυμο, διεύθυνση, κινητό τηλέφωνο για να τα στείλω στον εκδοτικό να τους τα στείλει. Εγώ δεν τα θυμάμαι να το ξανακάνω. Να ξέρεις ότι το είπα μία φορά. Εντάξει. Νομίζω ότι τα άκουσαν και έχουν γράψει και από κάτω. Ας επικοινωνήσουν και με μήνυμα στο TikTok και θα τα στείλω άμεσα στον εκδοτικό, οπότε λογικά από εβδομάδα, ανάλογα με την περιοχή, θα τα έχουν και στα χέρια τους. Μάνα, σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Πραγματικά πέρασε υπέροχα. Να ξέρεις, παρά την κούραση τη σημερινή, ήρθα και χαλάρωσα. Δεν κατάλαβα πώς πέρασαν 2 ώρες που μιλάμε. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση, για την υπομονή να βρούμε την ημερομηνία ώστε να γίνει το συγκεκριμένο live. Σε μένα στέλνετε τα στοιχεία σας, γιατί ξαναρωτάνε και να ξαναδούν λίγο τα βιβλία. Είναι το Μάθε με βιβλίο 2 και βιβλίο 1 από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Θα χαρώ πάρα πολύ να τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και όσους συμμετείχαν, μας έκαναν τις ερωτήσεις, ήταν εδώ, μοιραστήκαμε γνώσεις, εμπειρίες κτλ. Εγώ πραγματικά θα χαρώ πάρα πολύ να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Θωμά, πραγματικά σε ευχαριστώ. Με χαρά.
Κουράστηκε να σε περιμένει. Φιλιά σε όλους, καλή συνέχεια, καλή δύναμη.